Έρχεται Black Friday. Δεν θα αγοράσω τίποτα. Γιατί άλλωστε να το κάνω? Το κινητό μου είναι πενταετίας. Ήταν μια εξαιρετική συσκευή και εξαιρετική παραμένει ακόμη. Δεν έχω κανένα λόγο να την αντικαταστήσω. Μήπως να αντικαταστήσω την τηλεόρασή μου? Την αγόρασα πριν από 4 χρόνια, μια εξαιρετική τηλεόραση, κανένα νέο μοντέλο δεν έχει χαρακτηριστικά που θα με κάνουν να βλέπω καλύτερα την οθόνη. Ούτε αυτή βλέπω λόγο να αντικαταστήσω. Τι άλλο να αγοράσω? Μικροαντικείμενα καθημερινής χρήσης, αναλώσιμα που είναι κατασκευασμένα για να πετιούνται μετά από γρήγορη χρήση? Δεν έχω κανένα λόγο να το κάνω, αγαπώ τον πλανήτη μας, σέβομαι τους φυσικούς πόρους και δεν θέλω να τους παταλούμε άσκοπα. Τι επιλέγω να κάνω με τα χρήματά μου? Μα να τα κρατήσω, να τα χρησιμοποιήσω πιθανόν για κάποια εμπειρία, με τα παιδιά μου ίσως, με τους αγαπημένους μου. Δεν έχω κανένα λόγο να παρασύρωμαι από τις ειρηνίες του καταναλωτισμού. Κανέναν δεν βοήθησε ο καταναλωτισμός, παρά μόνο τους εμπόρους που πουλάνε αντικείμενα. Και σίγουρα δεν βοηθάει εμάς όλη αυτή η μανία με το να αγοράζουμε πράγματα που τελικά γεμίζουν το μυαλό μας με θόρυβο, τον οποίο καθόλου δεν χρειαζόμαστε στον πολύ άσχολο σημερινό κόσμο. Εσύ θα αγοράσεις κάτι αυτή την Black Friday ή θα επιλέξεις κι εσύ να κρατήσεις τα χρήματά σου για μια εμπειρία ίσως, όταν εσύ το επιλέξεις και όχι όταν σε πιέζουν οι διαφημιστικές να το κάνεις?